Με μια λαμπρή τελετή που πραγματοποιήθηκε χθες στο Λευκό Οίκο, τίμησε η Αμερικανική κυβέρνηση και ιδίως ο Αμερικανός πρόεδρος Τζο Μπάιντεν την επέτειο της ημέρας ανεξαρτησίας της ελληνικής δημοκρατίας, δίνοντας μεγάλη έμφαση στις πολύ καλές σχέσεις που διατηρούν μεταξύ τους οι δύο χώρες και οι οποίες έχουν αναβαθμιστεί ακόμα περισσότερο τα τελευταία χρόνια. Φυσικά, κατά τη διάρκεια της εορταστικής αυτής τελετής υπήρξαν και πολλές εκπλήξεις, όπως η παρουσία του διάσημου Αμερικανού ηθοποιού Tom Hanks και της συζύγου του, αλλά και η αναφορά του Αμερικανού Προέδρου στον πρόεδρο της Επιτροπής Εξωτερικών Σχέσεων του Κογκρέσου και φιλέλληνα Ρόμπερτ Μενέντες, που τον αποκάλυψε πανέξυπνο, σκληρό και Έλληνα. Αυτά ήταν και τα κύρια σημεία που έσπευσαν να αναφέρουν οι δημοσιογράφοι πολλών ελληνικών μέσων ενημέρωσης, με άρθρα τους κυρίως στον ηλεκτρονικό τύπο, αφήνοντας όμως κάποια πράγματα που εμείς βρήκαμε ως ιδιαίτερα σημαντικά και σοβαρά και που πιστεύουμε ότι μας αφορούν όλους και γι' αυτό πρέπει να τα αναφέρουμε. Και ποια είναι αυτά? Μετά την αναφορά του στο Ρόμπερτ Μενέντες, ο Αμερικάνος πρόεδρος εστίασε στο τι συμβαίνει τώρα αλλά και στο μέλλον και είπε αυτά που θα δούμε παρέα. The world's at an inflection point. You're going to see things that are going to the next 3 to 5 years and the last 3 or 4 or 5 years is going to determine what the next 4 or 5 decades are going to look like. We go through this period every 5 or 6 generations, and we're at that point now. The world is changing significantly. Δεν μπορούμε να ξέρουμε τι ακριβώς εννοούσε ο Αμερικανός πρόεδρος, αλλά η άποψή μας είναι ότι αναφερόταν στις τεράστιες γεωπολιτικές αλλαγές που ήδη βρίσκονται σε εξέλιξη, όπως ο πόλεμος στην Ουκρανία και η ολοκληρωτική απομόνωση της Ρωσίας που επιχειρείται από το συνασπισμό των χωρών της Δύσης, αλλά και ο χαρακτηρισμός της Κίνας ως τη μεγαλύτερη απειλή για τις χώρες της Βορειοατλαντικής Ένωσης. Αυτά τα λόγια λοιπόν του Αμερικανού Προέδρου, τα οποία και αφορούν τις ζωές όλων μας, ήταν που κρατήσαμε ως τα πιο σημαντικά από την τελετή στο Λευκό Οίκο, τα οποία και θα μπορούσαμε να τα αποκαλέσουμε χρησμό του Αμερικανού Προέδρου, καθώς όντως οι εξελίξεις είναι ραγδαίες και παρακολουθούμε τις απίστευτες αλλαγές που γίνονται και φυσικά αναμένουμε να δούμε τι θα συμβεί και τα επόμενα 3 με 5 χρόνια, όπως είπε ο πρόεδρος Biden. Αν ζούμε φυσικά και δεν έχει υπάρξει κάποιος πυρηνικός Αρμαγεδόνας που θα τα έχει μετατρέψει όλα σε σκόνη στον άνεμο.